Η οικογένειά μου κατάγεται από ένα τόπο ευλογημένο, από ένα τόπο με σπάνια φυσική ομορφιά, με πλούσια ιστορία και πολιτισμό, με αυθεντικούς και περήφανους ανθρώπους. Βρισκόμαστε στο Δήμο Ζηρού, μια περιοχή που αντέχει στον χρόνο, μια περιοχή που φημίζεται για τον ισχυρό πρωτογενή της τομέα. Αυτή την περιοχή πρέπει να στηρίξουμε, τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους που δίνουν καθημερινά τη δική τους μάχη. Πρέπει να δείχνουμε σεβασμό στις ρίζες μας, πρέπει να γνωρίζουμε την καταγωγή μας για να είμαστε χρήσιμοι σε αυτή την κοινωνία. Γι' αυτό αποφάσισα να ασχοληθώ με την αυτοδιοίκηση, για να αγωνιστώ με δύναμη και τόλμη για την ανάπτυξη του νομού της Πρέβεζας. Για ένα νομό σύγχρονο και ισχυρό, για ένα νομό που σέβεται την ιστορία του και τον πολιτισμό του και θέλει να κοιτάξει μπροστά. Είμαι ο Τάσος ο Δράκος και θα είμαι πάντα εδώ, θα είμαι πάντα δίπλα σας.